Όταν ένα σκάφος συνδυάζει ισχύ, τεχνολογία και χώρους σχεδιασμένους για πραγματική ζωή στη θάλασσα, τότε δεν μιλάμε για απλώς ακόμα ένα RIP. Μιλάμε για το μοντέλο 8 της Hydrohulls. Το HH8 είναι ένα performance day boat, σχεδιασμένο για να συνδυάζει τρία πράγματα: ισχύ, άνεση και εμπειρία. Παρουσιάζεται για πρώτη φορά εξοπλισμένο με έσω-έξω κινητήρα Ilmor 422 ύπων, προσδίδοντάς του ένα ξεκάθαρα δυναμικό χαρακτήρα. Ξεκινώντας από την πρίμνη, το HH8 διαθέτει έναν μεγάλο χώρο φιλοξενίας. Ο τετραθέσιος καναπές πλώρη, σε συνδυασμό με το διθέσιο καναπέ που βρίσκεται αντικριστά του, αποτελούν το κεντρικό σημείο χαλάρωσης του κόκπιτ. Ρίχνοντας τα προσκέφαλα, δημιουργείται sunbed το οποίο μπορεί να φιλοξενήσει έως και 3 άτομα. Ιδανικό για στιγμές στη θάλασσα με φίλους και οικογένεια. Πίσω από τη θέση του οδηγού υπάρχει ηλεκτρικό ψυγείο 70 λίτρων για να κρατάει ποτά και τρόφιμα δροσερά καθ' όλη τη διαδρομή μας. Η θέση χειρισμού εξοπλίζεται από 2 μπάκετ καθίσματα οδηγού και συνοδηγού, σχεδιασμένα για να προσφέρουν ασφάλεια και άνεση ακόμα και σε υψηλή ταχύτητα. Η μεγάλη κονσόλα του HH8 αποτελεί το κέντρο ελέγχου του σκάφους. Μπορεί να φιλοξενήσει έως και 2 οθόνες πλοήγησης 16 ιντσών, όμως στη συγκεκριμένη έκδοση έχουμε 2 οθόνες των 12 ιντσών. Το σκάφος διαθέτει σύστημα εκκίνησης χωρίς κλειδί, με σύστημα Coast Key. Επίσης, το ασύρματο kill switch διακόπτει τη λειτουργία του κινητήρα αν ο χειριστής απομακρυνθεί από το σκάφος. Στο εσωτερικό της κονσόλας υπάρχει δυνατότητα εγκατάστασης νηπτήρα και τουαλέτας για μεγαλύτερη άνεση στις μακρινές εξορμήσεις. Το ηχοσύστημα Fusion με 6 ηχεία και ένα subwoofer δημιουργεί μια πλήρη εμπειρία ήχου σε όλο το σκάφος. Προχωρώντας στην πλώρη, το HH8 μετατρέπεται σε ένα μεγάλο χώρο χαλάρωσης, έχοντας 2 καθήμενες θέσεις μπροστά από την κονσόλα και άλλες 3 στο πλώριο ταμπούκι του σκάφους. Στην πλώρη υπάρχουν 3 ανεξάρτητα ταμπούκια: αποθηκευτικός χώρος, χώρος για τα εγκυρόσκηνα και χώρος για τον εργάτη άγκυρας. Επίσης, κάτω από το ψυγείο υπάρχει αποθηκευτικός χώρος 150 λίτρων. Το HH8 στη στάνταρ έκδοσή του διαθέτει 2 ρεζερβουάρ 280 λίτρων, προσφέροντας μεγάλη αυτονομία στις μεγαλύτερες αποστάσεις. Μπορεί να φιλοξενήσει έως και 10 άτομα, διατηρώντας άνεση και λειτουργικότητα σε όλο το σκάφος. Το μοντέλο 8 της Hydrohulls συνδυάζει επιδόσεις, τεχνολογία και χώρους σχεδιασμένους για πραγματική ζωή στη θάλασσα. Ένα σκάφος φτιαγμένο για να απολαμβάνεις την κάθε σου διαδρομή.